βαθιά κουβέντα. Συγκινήσουμε λίγο βαθιά. Για το γεγονό ότι ο αγώνα συστήματο του Κόπου βγάζει από το παιχνίδι που είχε συνηθίσει ο ίδιο τον Πάο. Ένα σχόλιο δικό του από τι ιδέε. I don't think we make a new system with a new coach. I think it's a good system. Only you need more practice, like last year we played 4-3-3 and in the beginning was also not so good. And make after 2-1 month you make more progression, and I think this is the same. And yeah, now you make a new system, and yeah, you don't know everything, and now you want to know everything, and you speak with the coach about this. And I think the coach make everything clearly and show everything also good in the analysis. And I think we have to be forward in this system, and I think we can make a good season also with this system. This is, for me, no problems. Εντάξει, νομίζω ότι δεν έχει να είναι ένα καλό σύστημα, καινούριο σύστημα, αλλά ένα καλό σύστημα το οποίο το δουλεύουμε στις προπονήσεις σε αυτή την περίοδο. Και την περασμένη περίοδο είχαμε κάποια θέματα όταν ξεκινήσαμε να παίρνουμε το 4-2-3-1 και μετά σημειώσαμε πρόοδο. Το ίδιο συμβαίνει και τώρα, πρέπει να δουλέψουμε περισσότερο για να γίνουμε καλύτεροι. Δεν ξέρουμε τα πάντα γύρω από αυτό το σύστημα. Μιλάμε πολύ με τον προπονητή, τον ρωτάμε πώς θέλει να παίζουμε και πώς πρέπει να κινούμαστε. Και εκείνος από τη μεριά του φροντίζει να μας κάνει κάθε κομμάτι του παιχνιδιού ξεκάθαρο, τόσο στην ανάλυση όσο και στην προπόνηση. Νομίζω ότι πρέπει να προχωρήσουμε, να δουλέψουμε και να γίνουμε καλύτεροι σε αυτό το σύστημα. Και θεωρώ ότι μπορούμε να έχουμε μια καλή σεζόν και με αυτό το σύστημα, και μέχρι στιγμής δεν έχω αντιμετωπίσει εγώ το οποιοδήποτε πρόβλημα σχετικά με την προσαρμογή μου στο κοινό. Μετά από ένα χρόνο στον ΠΑΟΚ, μετά από ένα χρόνο που προσαρμογής στην Ελλάδα, περιμένουμε έναν διαφορετικό και ακόμα καλύτερο business μας τον δεύτερο χρόνο στον ΠΑΟΚ. Yes, I hope to play more games than last year, to be more important than last year, to make more goals, more everything, and yeah, that we have a nice team. We hope I stay, that everybody stay together in the team, because now we know everybody, and then we can make a really good season. And I hope also for myself and my teammates that we make a good season. And that everybody stay healthy and fit also. And we want to make some new goals, and I think, I hope we're going to reach the goals that we want to make. Ναι, το ελπίζω ότι θα συμβεί αυτό. Ελπίζω να αγωνίζομαι περισσότερο, να είμαι πιο σημαντικός για την ομάδα, να πετύχω περισσότερα γκολ και να κυλήσουν τα πάντα όπως θέλουμε, να έχουμε μια καλή σεζόν, διότι έχουμε καλή ομάδα. Αυτό που μετράει αυτή τη στιγμή είναι να είμαστε ενωμένοι, να μείνουμε όλοι μαζί, διότι γνωρίζουμε ο ένας τον άλλον, και να παραμείνουμε φυσικά και υγιείς και να θέσουμε καινούργιους στόχους και να μπορέσουμε να τους πετύχουμε. Με όσα ζει η οικογένειά του στην Ελλάδα, με όσα βιώνει επαγγελματικά και στον ΠΑΟΚ, είναι χαρούμενος, ευτυχισμένος, θα έλεγε σε φίλους του ποδοσφαιριστές, αν κάποιος ρωτούσε, να έρθει να παίξει στον ΠΑΟΚ στην Ελλάδα? No, my family likes Thessaloniki too much. We go for holiday, and after holiday we go back to Holland, and my son wants to go back to Thessaloniki. He say, why we go back to Amsterdam? And he say, yeah, I have to go pre-season and everything. And he said, no, I want to go back to Greece. He want to go back also to school, because this is good. My wife likes it. Everybody's, even my mother comes often and she likes it. Yeah, I prefer, if you speak about the club, it's a nice club, good people. I like it very much. I hope one day you renew my contract. You have to speak with the boss about this, okay? And of course, if somebody asks me about the Greek football, only positive. I think you have some good teams, not so good teams, but I think in every place you've been, you have this place, teams like good and not good. And for me, in general, the Greek league is okay. And a good league, a strong league, and yeah, I hope we make also what I said before, a good season, and to make everybody in Thessaloniki happy, the supporters and the boss. And I hope we can receive this.
Φυσικά μου αρέσει πολύ στη Θεσσαλονίκη και η οικογένειά μου αισθάνεται πάρα πολύ καλά και της αρέσει η ζωή εκεί πέρα. Πούμε, αυτό το καλοκαίρι πήγαμε διακοπές, γυρίσαμε στην Ολλανδία και ο γιος μου μου έλεγε γιατί ήρθαμε στο Άμστερνταμ πάλι, γιατί δεν γυρίζουμε στη Θεσσαλονίκη. Θέλει και ο ίδιος να γυρίσει. Του εξηγούσε ότι βέβαια πρέπει να έρθουμε εδώ πέρα γιατί η ομάδα έχει προετοιμασία. Αλλά εκείνος περιμένει να γυρίσει στη Θεσσαλονίκη να ξεκινήσει σχολείο. Γενικά στην οικογένειά μου αρέσει πολύ η ζωή στην πόλη, ακόμα και στη μητέρα μου που έρχεται συχνά, είναι ένα μέρος το οποίο της αρέσει πολύ. Από εκεί πέρα, σε ό,τι έχει να κάνει με την ομάδα, ο ΠΑΟΚ είναι ένας καλός σύλλογος. Μου αρέσουν οι άνθρωποι που υπάρχουν στην ομάδα. Ελπίζω να ανανεώσω το συμβόλαιό μου όταν έρθει η ώρα, αλλά αυτό βέβαια είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το συζητήσουμε με τον ιδιοκτήτη. Και αν κάποιος με ρωτούσε για το ελληνικό ποδόσφαιρο, μόνο θετικά πράγματα θα είχα να πω. Σίγουρα υπάρχουν κάποιες ομάδες που δεν είναι τόσο δυνατές, αλλά αυτό υπάρχει σε όλα τα πρωταθλήματα και σε όλα τα μέρη που παίζεται ποδόσφαιρο. Συνολικά το πρωτάθλημα θεωρώ ότι είναι αρκετά καλό, είναι δυνατό και όπως είπα και πριν, ελπίζω να έχουμε μια καλή σεζόν και να καταφέρουμε να κάνουμε όλο τον κόσμο στη Θεσσαλονίκη χαρούμενο. Αν υπάρχει ένα πράγμα που θα πρέπει η ομάδα να διορθώσει σχέση με πέρυσι, κάτι το οποίο θυμάται ότι δεν πήγε καλά και πρέπει να το αφήσει πίσω της. To change, I think we have to change in the beginning of the season. I think in the beginning last season we don't start so well because we make two times draw. I don't know. I remember exactly who we play against. We make some draws, and I think if you won these games, you had more points, maybe 4 or 5 points more. And what I say before. Everybody knows now the league, we know the team, we play now 1 year together. We don't change too much, maybe we get some new players, we have new goalkeeper, we have some injured. But in general, I think everybody know each other better, and this is only better for the team that we know each other and to make more better season and more better goals, you know, and to make like example, the smallest team no easy draws. And, I think that this season, I think that you don't see this anymore. This is me, this is me. Ναι, αυτό που θεωρώ ότι πρέπει να αλλάξουμε το λάθος που κάναμε πέρσι και να μην κάνουμε φέτος είναι το ξεκίνημα της σεζόν, διότι δεν ξεκινήσαμε καλά το πρωτάθλημα. Είχαμε, αν δεν κάνω λάθος, 2 ισοπαλίες, χωρίς να θυμάμαι, τις ομάδες από τις οποίες χάσαμε βαθμούς. Και αν είχαμε κερδίσει αυτά τα παιχνίδια που μπορούσαμε να το κάνουμε, θα είχαμε 4-5 βαθμούς παραπάνω. Το θετικό πλέον είναι ότι όλοι γνωρίζουμε το πρωτάθλημα στο οποίο αγωνιζόμαστε. Ήδη παίζουμε μαζί ένα χρόνο. Γνωριζόμαστε μεταξύ μας πολύ καλά. Σίγουρα έχουμε κάποιους καινούριους ποδοσφαιριστές ή κάποιους παίκτες που είναι τραυματίες. Έχουμε καινούριο τερματοφύλακα. Αλλά συνολικά γνωριζόμαστε πλέον πολύ καλά μεταξύ μας και αυτό είναι θετικό για την ομάδα, έτσι ώστε να καταφέρουμε να κάνουμε μια καλύτερη σεζόν και να μην έχουμε πλέον τόσο πολύ εύκολες απώλειες σε παιχνίδια που δεν πρέπει να χάσουμε βαθμούς. Έχουμε δει να συμβαίνει εξαιρετικά τελώντα, τον έχουμε δει να μοιράζει assist για συμπαίκτες του. Δεν τον έχουμε δει σε τόσο μεγάλη σταθερότητα να συμβαίνουν αυτά. Αυτό έχει να κάνει με τον εαυτό του, έχει να κάνει με την ομάδα και την αξιοποίησή του από την ομάδα. Γιατί πριν είπε ότι ελπίζω την επόμενη χρονιά να παίξω περισσότερους αγώνες. Αυτό ήταν παράπονο ή ήταν ευχή, ας πούμε, σε σχέση με την προηγούμενη σεζόν? Yes, of course. In the beginning, last season I was new. You have to also adapt to the team. They have to know you. I think in the end and in the middle of the season, for me, my performance was okay. You know, and in the end was good. And I hope to continue the good performance from last year in the last 10 games, maybe more. And I hope to continue like this the whole season, if it's possible. You know. And, in the end, I feel good. We have a good system. Everybody knows how we play, and I think we can make this this beginning also. And what I say before is like, when you come new in the team, the coach don't know you so good, and in the end, he know you better, you know. And yes, this is the things in football you don't want, but it's always happened, you know. And I hope now to continue direct from the start and make a good performance. And, I feel good and I hope I receive these goals.
Ναι, είναι κάτι που συνολικά έχει να κάνει, κυρίως με το αυτό. Ήμουν νέος, ήρθα καινούριος ποδοσφαιριστής στην περσινή σεζόν και σίγουρα σε μια τέτοια περίπτωση πρέπει και εσύ να προσαρμοστείς τα νέα δεδομένα και οι άνθρωποι της ομάδας να σε μάθουν. Από εκεί και μετά νομίζω ότι από τα μέσα της σεζόν και προς το τέλος οι εμφανίσεις μου συνολικά ήταν καλές και ελπίζω να συνεχίσω με τον ίδιο ρυθμό όπως τελείωσε την προηγούμενη σεζόν και τα τελευταία 10 μάτς και αν είναι αυτό εφικτό να έχω τις ίδιες εμφανίσεις καθ' όλη τη διάρκεια της σεζόν. Είχαμε και την περασμένη σεζόν μια καλή ομάδα, ένα καλό σύστημα και τα πήγαμε καλά και θεωρώ ότι αυτή τη φορά μπορούμε να το καταφέρουμε από την αρχή. Αλλά σίγουρα όταν είσαι σε μια ομάδα καινούριος ή έχει καινούριος προπονητής δεν σε ξέρει καλά και σε μαθαίνει στην πορεία. Είναι πράγματα που σε κανένα δεν αρέσουν στο ποδόσφαιρο να συμβαίνουν, αλλά είναι πράγματα που πάντα συμβαίνουν. Ελπίζω λοιπόν αυτή τη φορά να ξεκινήσουμε καλά από την αρχή και να έχω συνολικά καλές εμφανίσεις. Θέλω να ρωτήσω αν είχε συζήτηση με τον προπονητή του και αν του είπε τι ρόλο θα έχει φέτος στην ομάδα, όπως ακριβώς, όπως ακόμα και για το τι θέση τον υπολογίζει. Yes, I think for everybody you know your role a little bit. You see in the training where you stand, more on the left side. It's another system. But you have also you give you the freedom to play your own game, you know. And, I like to come inside to get the ball to you know to pass and this. And he let me free for this, you know. And, okay, now we are in pre-season. You train every day hard, you know. The games are sometimes difficult because you feel also tired. This is the normal things, you know. And we have to, yeah, we have to stand in the UEFA game. Then we have to be focused and fit, you know. And I think, okay, the system is new. We don't play bad, you know. Only some details have to be changed, and then everything be okay. Σίγουρα όλοι βλέπουν τον ρόλο τους και ξέρουν πάνω κάτω τι θα κάνουν. Ακόμη και εσείς που παρακολουθείτε τις προπονήσεις, γιατί μέσα στην προπόνηση καταλαβαίνεις τι θέλει ο προπονητής από σένα. Σίγουρα με έχει βάλει να κινούμαι περισσότερο από την αριστερή πτέρυγα, αλλά μου δίνει την ελευθερία να κάνω το παιχνίδι μου, να βάλω τα στοιχεία μου μέσα στο σύνολο. Διότι εμένα είμαι ένας παίκτης που μου αρέσει να κλείνω προς το κέντρο, να πασάρω, να έχω συμμετοχή στην κυκλοφορία της μπάλας και ο προπονητής είναι κάτι που με αφήνει ελεύθερο να το κάνω. Αυτή την περίοδο που δουλεύουμε σκληρά στις προπονήσεις καθημερινά, είναι λογικό να είμαστε κουρασμένοι στα παιχνίδια και να μην μπορούμε να αποδώσουμε αυτό ακριβώς που θέλουμε. Και το σημαντικό είναι να είμαστε συγκεντρωμένοι και έτοιμοι από πλευρά φυσική κατάσταση στα επίσημα παιχνίδια για το Europa League. Δεν είναι ότι δεν παίζουμε καθόλου καλά στα συγκεκριμένα παιχνίδια που έχουμε δώσει τώρα στα αθλητικά. Απλά παίζει ρόλο και η κούραση από αυτή την περίοδο. Ο κύριος Στανόγεβιτς είναι ο νέος προπονητής, αλλά θα ήθελα λίγο να του κάνω μια ερώτηση για τον προηγούμενο. Θα ήθελα λίγο να σχολιάσει το γεγονός ότι δημόσια είχε πει ότι ο Μπίσεσβαρ είναι στους τρεις πιο ποιοτικούς παίκτες του πρωταθλήματος, όχι μόνο του ΠΑΟΚ, και αν τον εξέπληξε. Η αποχώρηση του Ιβίτς. Yes, first of all, if the coach said this about me, it's fantastic. Good, nice coach. What I can say about the coach? Yeah, he was good for the team. He made us get the cup. Yeah, everybody was in the holidays, I think, a little bit disappointed to that he left, because I think we are not finished with the goals. But now we get maybe his best friend we get now from Serbia. You never know. No, now we get another coach, also good, also clear. You know what he wants, you know what to do. And I think both are good coaches for PAOK. If it's made them the cup, we have to give this new coach also the chance to improve himself and to show us how he wants to play and everything. And, yeah, we make step-by-step progression. Yeah, it's a nice. It was a nice to work with Ivic together, and it was a nice season. And I hope him, wish him all the best in the future, and hope he find a good club. But now we have a new coach, a good coach. So I'm happy with the new coach. Αν το είπε αυτό ο προπονητής, για μένα είναι σίγουρα φανταστικό να το ακούσω. Ο Ivic ήταν ένας καλός προπονητής, ήταν καλός για την ομάδα. Κατακτήσαμε
το κύπελλο και οι περισσότεροι από εμάς ήμασταν λίγο απογοητευμένοι κατά τη διάρκεια των διακοπών, διότι μάθαμε ότι αποχώρησε από την ομάδα, διότι θεωρώ ότι δεν είχαμε τελειώσει ακόμα με τους στόχους που είχαμε θέσει. Εδώ και πέρα πήραμε έναν καινούργιο προπονητή που είναι επίσης καλός προπονητής, είναι ξεκάθαρος στις ιδέες του, ξέρει τι θέλει να κάνει και μας το αναλύει. Θεωρώ ότι και οι δύο προπονητές είναι καλοί για το ΚΑΟΚ. Ο Ήδης κατάφερε την περασμένη σεζόν να κατακτήσει το κύπελλο με την ομάδα, ωστόσο πρέπει και στον καινούργιο προπονητή να του δώσουμε την ευκαιρία να δείξει ποιος είναι, να βοηθήσει την ομάδα να γίνει καλύτερη, να βελτιωθούμε όλοι μαζί. Είχαμε μια ωραία σεζόν με τον Ήβιτς και του εύχομαι ό,τι καλύτερο στην καριέρα του. Ωστόσο, έχουμε τώρα ένα καινούργιο προπονητή και είμαι απόλυτα ευχαριστημένος μαζί. Η κουβέντα γύρω από τον ΠΑΟΚ περιστρέφεται περισσότερο γύρω από το πρωτάθλημα. Ο ΠΑΟΚ ξεκινάει με την Ευρώπη σε δύο εβδομάδες. Προσωπικά, ο ίδιος με τι θα είναι ευχαριστημένος στην Ευρώπη, στου ομίλου, στου 32, στου 16, δεν ξέρω. Και αν τον καλύπτει το ελληνικό πρωτάθλημα, αν καλύπτει τις φιλοδοξίες του ή αν έχει ένα αποθυμένο όνειρο να ξαναπαίξει στην Ολλανδία, Ιταλία, Ισπανία ή κάποιο πιο προηγμένο πρωτάθλημα το ελληνικό. Yes. No, I think for the UEFA we want to receive this, not the same goals, but I think we make a good step last year. Also, you have to be lucky with the appointment you get. I think in Schalke we get a difficult appointment, but I think we, in general, we play two games. In home we lose a little bit, how we say this, not fairly, like example. And I hope we can make, we can make it to the next stage. And we have to finish the first games in 2 days or of tomorrow. We know against who we play. And I think step by step, and then we want to go again to UEFA to make a good season and to continue there. Also to go back in February of 2018. And the second question was, if you have ambitions. All the players have ambitions. Okay, for me. I like when I'm now because I have to see also for my children a good school and everything. But for me now I'm good. That's what I say before. Maybe renew my contract 10 years more, then I finish my career in PAOK. You know, but you never know with football. You know, when you make a good season, you see last year Mark or years before Mark Gary go. Maybe some players go more. I don't know. And for me now, I want to stay here to make more history. I think this is my goal for now, to make more history with PAOK, and this is one of my goals, to make history with PAOK. Yes. Θεωρώ ότι την περασμένη σεζόν είχαμε μια καλή πορεία στην Ευρώπη και για να προχωρήσει παραπάνω χρειάζεται να έχεις και τύχη. Στην κλήρωση με τη ΣΑΛ και δεν είχαμε εμείς αυτή τη τύχη, ήταν μια δύσκολη κλήρωση. Για μας, χάσαμε στην έδρα μας με έναν τρόπο, θα το έλεγα, όχι ακριβώς δίκαιο, δεν αξίζαμε να χάσουμε εκείνο το παιχνίδι. Ελπίζω λοιπόν αυτή τη φορά να πάμε ένα βήμα παραπάνω στην Ευρώπη, αλλά για να το κάνουμε αυτό θα πρέπει πρώτα απ' όλα να τελειώσουμε με τα παιχνίδια που έχουμε τώρα μπροστά μας για να περάσουμε στους ομίλους, να μάθουμε αύριο τον αντίπαλό μας και από εκεί πέρα να κοιτάξουμε βήμα-βήμα και να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τουλάχιστον το Φεβρουάριο, να περάσουμε στο γύρο του 32 και να. Αν μπορούμε να κάνουμε ένα βήμα παραπάνω. Σε ό,τι αφορά εμένα, σίγουρα όλοι οι ποδοσφαιριστές έχουν φιλοδοξίες. Μιλώντας για μένα, όμως, εμένα μου αρέσει εδώ που είμαι τώρα. Πρέπει να κοιτάξω και τα παιδιά μου να είναι σε καλές συνθήκες ζωής, να έχουν ένα καλό σχολείο. Και ποιος ξέρει, μπορεί αύριο να ανανεώσω το συμβόλαιο για 10 χρόνια και να μείνω μέχρι το τέλος της καριέρας μου στο ΠΑΟΚ. Στο ποδόσφαιρο δεν μπορείς να γνωρίζει τι θα συμβεί. Αλλάζουν τα δεδομένα πολύ γρήγορα. Μπορεί να κάνει μια πολύ καλή σεζόν και να αλλάξουν τα δεδομένα. Είδαμε τι έγινε με το Μάγκη, με τον Γκάρι, ίσως και κάποιοι άλλοι ποδοσφαιριστές να κάνουν μια καλή σεζόν και να φύγουν. Ωστόσο, ο στόχος που θέτω εγώ αυτή τη στιγμή είναι να μείνω περισσότερα χρόνια στην ομάδα και να προσθέσω το όνομά μου στην ιστορία του συλλόγου, να πετύχω πράγματα με τον ΠΑΟΚ. Τι πιστεύει ότι χρειάζεται η ομάδα και η επόμενη εβδομάδα μπορέσει να ανταγωνιστική στο πρωτάθλημα και το ειδική σου στο τέλος. What we missing? I think from my feeling we don't miss something. This year we start I think with the same points like all the concurrents, you know, with the same points and I think we have to be
start good, you know, to make a direct statement in the league that we want to be, you know, to be put pressure on the Olympiacos or the other teams, you know. And I think this year, what I say before, is like we know each other 1 year now. Last year, everything was new for us. Now we know the league, the opponents, how they play, you know. And I think step by step, we're gonna reach our goals. And I think also Olympiacos is not crazy, you know, because I think what I read a little bit that they buy a lot of players. Because they know we are in the back, you know, they feel our breath, and I think we have to continue like this, step by step. And what I say, everybody have to be healthy in the team. We have some injuries now, with Glikos is out for many years, many months. Many months, and we hope, yeah, that everything is okay, that he'll be back soon, you know. And was also last season one of the best players of our team, you know, because, and I think we have to take also as a team, you know, and that somebody have to be ready for to take his place, and then we can make some history in the club. Δεν θεωρώ ότι μας λείπει κάτι, ειδικά αυτή τη σεζόν που ξεκινάμε από το ίδιο σημείο, την ίδια επιτυχία με όλους τους υπόλοιπους διευθυντές του τίτλου, με τους ίδιους βαθμούς. Το οποίο πέρσι δεν ίσχυε. Αυτό που πρέπει να κάνουμε λοιπόν είναι να αρχίσουμε καλά, να δώσουμε το στίγμα μας, να δηλώσουμε ότι είμαστε εδώ και να μεταφέρουμε την πίεση στους αντιπάλους μας. Πλέον, όπως είπα και πριν, γνωριζόμαστε ήδη ένα χρόνο, ξέρουμε ένα τον άλλο και ποιο είναι το πρωτάθλημα, πώς παίζουν οι αντίπαλοι, ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε. Την περασμένη σεζόν ήμασταν οι περισσότεροι καινούργοι και ίσως αυτό έφυγε στην αρχή του διάρκεια το ξεκίνημα που θέλουμε. Πρέπει λοιπόν βήμα-βήμα να προσπαθήσουμε και να φτάσουμε στους στόχους μας. Από ό,τι ακούω κιόλας εδώ πέρα και μαθαίνω, ο Ολυμπιακός αγοράζει αρκετούς παίκτες σε αυτή την περίοδο και δεν είναι τρελή για να το κάνουμε, το κάνουν από μόνοι τους. Νιώθουν ότι είμαστε εμείς εδώ, έχουν την πίεση και γι' αυτό προσπαθούν και εκείνοι να γίνουν καλύτεροι. Εμείς πρέπει να συνεχίσουμε αυτό που ξεκινήσαμε πέρυσι. Εύχομαι να είμαστε όλοι υγιείς, διότι έχουμε και τραυματίες όπως το Γλίκο, ο οποίος θα λείψει για αρκετούς μήνες και ελπίζουμε να γυρίσει στην κατάσταση που ήταν και πέρυσι, διότι ήταν ένας από τους καλύτερους ποδοσφαιριστές της ομάδας στην περασμένη σεζόν. Πρέπει λοιπόν να λειτουργήσουμε ομαδικά, να πάρει κάποιος τη θέση του και συνολικά να προσπαθήσουμε όλοι μαζί να γινόμαστε βήμα-βήμα καλύτεροι. Πέρσι έγινε σεζόν 60 αγώνων. Πιθανότατα να έχει και φέτος μια αντίστοιχη. Στο τέλος λύγησε η ομάδα. Δεν ανέπτυξε. Ευθύνεται γι' αυτό, επειδή πρέπει να μαθαίνουμε όσα συμβαίνουν, ευθύνεται γι' αυτό η κακή διαχείριση, ευθύνεται γι' αυτό ότι άδειασαν μετά τον τελικό, πήραν περισσότερα παιχνίδια παίκτες του βασικού κορμού. Πώς ακριβώς ο ίδιος το αισθάνεται? No, I think in the last weeks, okay, everybody was tired. No, I think the point was also tired when we played the games. I think some players before don't play so much games like last year, you know. Normally the normal age is, I think, 35, maybe 40 games, and last year we play, what do you say, 58. And I think it's normal, you know. But now we know how to. Now we know we play one time this, and now everybody have to be focused till the end. And I think in the end, yeah, it's normal that you get some pain, also not so much luck in the games, you know. And I think we don't play bad, but we look a little bit tired. But this is, I think, all the teams have this, you know. Because maybe we need more rest. I don't know. This is something for the coach, not for me. Ναι, είναι γεγονός ότι στο τέλος της σεζόν ήμασταν κουρασμένοι. Βέβαια, κουρασμένοι ήταν και οι αντίπαλοι, δεν είχαν κάνει μόνο η δική μας ομάδα αυτό. Επίσης, είναι γεγονός ότι κάποιοι ποδοσφαιριστές έπαιξαν περισσότερα παιχνίδια από ό,τι είχαν συνηθίσει να παίζουν μια σεζόν 35 με άτε 40 παιχνιδιών. Φτάσαμε σε μια σεζόν που είχε 58 παιχνίδια. Τώρα γνωρίζουμε ποια είναι τα δεδομένα και πρέπει όλοι να είμαστε συγκεντρωμένοι ως το τέλος. Είναι λογικό όταν φτάνεις στο τελευταίο κομμάτι της σεζόν να έχεις κάποιους πόνους στα πόδια σου ή να μην έχεις την τύχη που είχες στην αρχή. Αλλά θεωρώ ότι αυτό ήταν κάτι ένα στοιχείο το οποίο όλοι το είχαν όλοι συμβάλει, όχι μόνο εμείς. Απλά είναι κάτι το οποίο καλείται να το απαντήσει ο προπονητής και όχι εμείς οι ποδοσφαιριστές. Μία ερώτηση ποδοσφαιρική.
Στο διάστημα που ήταν στην Τουρκία, όταν αγωνιζόταν εκεί, υπήρχε αρκετός ντόρος γύρω από εξόδους που τον κυνηγούσαν οι φωτογράφοι. Mm-hmm. Στην Ελλάδα βλέπουμε έναν τελείως διαφορετικό Diego. Δεν συμβαίνουν κάτι τέτοια. Του αρέσει περισσότερο. Του αρέσει περισσότερο η ζωή, έχει προσαρμοστεί καλύτερα στην Ελλάδα. Νιώθει πιο οικία. Τι συνέβη, ακριβώς συνέβη. I'm still the same. In my where I was in my city, in my town in Turkey, there you can not find something. And when you go one time with your wife to Istanbul, then you make it a little bit later, you know. And I think this time the paparazzi catch me, but it was not the biggest problem. It was I think the last game of the season, you know, we were safe and we don't make a good game against I don't know exactly one of the big teams. And in the end, I go out and then I go holiday, you know. And, of course, I like to go out, but we have to also be focused, you know. And I have also children to make me in the morning wake up, you know, and bring them to school. This now it's a little bit difficult to go out. Δεν έχω αλλάξει ο ίδιος, είμαι και στην Τουρκία και εδώ. Αυτό που συνέβαινε στην Τουρκία είναι ότι στην πόλη στην οποία βρισκόταν η ομάδα δεν υπήρχε τίποτα απολύτως να κάνεις. Έτσι, μια φορά πήγαμε τη γυναίκα μου στην Κωνσταντινούπολη, όπου και ναι, καθίσαμε λίγο παραπάνω από το ωράριο. Νομίζω ήταν το τελευταίο παιχνίδι της χρονιάς και μετά φεύγαμε για διακοπές. Δεν είχαν κάνει καλή εμφάνιση πρώτα σε μια από τις καλές ομάδες της Τουρκίας και έτσι δημιουργήθηκε αυτό το θέμα. Μου αρέσει να βγαίνω, μου αρέσει να ζω. Ξέρω όμως ότι πρέπει να είμαι και συγκεντρωμένος στις υποχρεώσεις μου. Επίσης, έχω παιδιά που με ξυπνάνε το πρωί και πρέπει να τα πάω σχολείο, οπότε δεν είναι και το πιο εύκολο να κάνεις νυχτερινή ζωή. Επειδή ο ΠΑΟΚ θα παίξει καλό Νοέμβρη ξανά στην Τούμπα με κόσμο, θα ήθελα λίγο να το σχολιάσει και αν αυτό δημιουργεί προβλήματα. Yeah, we need always the fans because they are. I always say the 12 men, you know, to push us to another level. Yeah, it's really sad that we get this, but we have to continue. We have to still win these games. I hope you are there. Yes, sir. And you make more noise than normally. Yeah. And it looks like we have more fans. Now, it's also for the fans a little bit sad because now they don't see us in the beginning. The federation gives us this. I'm sad for the supporters and for the team. You know? We cannot do something else, you know. And we want to win the 7 games that they're not there, and after they are happy to come with all, you know. And I hope they come back then. That's the 7 games. Σίγουρα είναι στενάχωρο να συμβαίνει αυτό. Δεν είναι καλό για κανέναν. Ειδικά για εμάς πάντα χρειαζόμαστε τον κόσμο που, όπως λέμε, είναι ο 10ος παίκτης και πάντα μας βοηθάει να φτάσουμε σε ένα καλύτερο επίπεδο εμφανίσεων. Είναι άσχημο και για τον ίδιο τον κόσμο που δεν θα έχει τη δυνατότητα να δει την ομάδα μας. Δεχτήκαμε αυτή την τιμωρία από την Ομοσπονδία. Δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι να το αλλάξουμε. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να παίξουμε καλό ποδόσφαιρο, να κερδίσουμε αυτά τα 7 παιχνίδια, έτσι ώστε όταν τελειώσει η τιμωρία ο κόσμος να έχει τη δυνατότητα και τη θέληση να έρθει στο γήπεδο, να είμαστε όλοι μαζί και να στηρίξει την ομάδα.